Σιγά ο κύριος Ντεντόπουλος είναι εδώ και θα μας τα δείξει όλα. Είναι το πρώτο στη ζωή μου τόσο ακριβό καρπούζι. Αλήθεια λες? Ναι, 85 λεπτά. Βεβαίως δεν το πήρα όταν είχε 1,5, δεν το πήρα όταν είχε 40, δεν το πήρα όταν είχε 25, δεν το πήρα όταν είχε 1 ευρώ το κιλό, ούτε όταν είχε 95. Κάτσε, μας βάζεις, έλα, πάμε από τώρα, να τα φέρουμε τούμπα. Μας βάζεις από τώρα. Πόσο το πήρες? 85. Στη ζωή μου δεν θα πληρώσει ποτέ παραπάνω από 50 λεπτά. Άρα 42,5. Κύριε Ντεντόπουλε, πόσο πρέπει να κάνει το καρπούζι? Το καρπούζι εμείς τώρα στο χωριό το που δίνουμε 20 λεπτά. 20 λεπτά. 22. Είναι τραγικό όλο αυτό. Πώς φτάνει να το παίρνει τώρα κάποιος 85 λεπτά? Το θέμα είναι όλοι οι μεσάζοντες. Το παίρνουμε 6 φορές ακριβότερο. Δεν υπάρχει έλεγχος στους μεσάζοντες. Είναι το πάνω που θέλουμε. τρομακτικό. 4 με 6 φορές παραπάνω. Είναι τρομακτικό και ξέρετε τι, ότι πάει να το πάρει ο άλλος από το μανάβικο, από τη λαϊκή και μπορεί να δώσεις 8-9 ευρώ για ένα καρπούζι 10. Που να σου βγει κιόλας. Και να μην σου είσαι τυχερός κιόλας. Να σου βγει και μάπα. Σου βγει και μάπα, ναι, πραγματικά. Γιατί δεν είναι εύκολο να το διαλέξει ο άνθρωπος που δεν ξέρει εδώ στην Αθήνα το καρπούζι. Και απλά οι μεσάζοντες, απλά δεν υπάρχει έλεγχος. Θέλω να πω, συγγνώμη, από το κράτος. Δεν υπάρχει έλεγχος πουθενά. Νομίζω. Έναν έλεγχο από το χωράφι στο ράφι. Ναι, ακριβώς. Αυτό έγινε τίποτα? Δεν έχει γίνει, δεν υπάρχει έλεγχος πουθενά. Απλά εγώ είμαι ένα παιδί από το χωριό και μου κάνει τρομερή εντύπωση που βλέπω αυτούς τους ανθρώπους που είναι τόσο σπουδαγμένοι και μας κυβερνούν. Πώς ζουνε, νομίζω ότι ζουν σε έναν κόσμο δικό τους. Γιατί το λέτε αυτό? Γιατί όταν φεύγει ένα καρπούζι, όταν εγώ θα βάλω 10 στρέμματα καρπούζι παράδειγμα και τα έξοδα το στρέμμα έχει 1.400 ευρώ και πουλάω το καρπούζι 20 λεπτά. Εγώ μπαίνω μέσα, δηλαδή είμαστε όλοι καταχρεωμένοι. Και κάποιος από εσάς εσείς που έχετε φάει όλη την ταλαιπωρία μέχρι να φτάσει στον πελάτη και όλο το ρίσκο του καιρού, βέβαια. Το μποστάνι έχει σε όλες τις φάσεις τεράστιο ρίσκο να αποτύχει. Είναι το γεγονός ότι αυτό που βλέπεις τώρα μπορεί λόγω υπερπαραγωγής να μείνει στο χωράφι και να σαπίσει. Και εγώ επειδή μένω στην Αθήνα και πηγαίνω έρχομαι συνέχεια χωριό Αθήνα, μου κάνει τρομερή εντύπωση που βλέπω τις τιμές στις πατάτες. Στα καρπούζια και λέω πώς γίνεται. Και λες, παιδιά, από μένα φεύγει τόσο. Πώς φτάνει στον άλλον τόσο? Αυτό ακριβώς. Και ξέρετε, να μπαίνεις και μέσα, να μπαίνει μέσα ο παραγωγός. Βέβαια. Με το άγχος και τελικά οι μεσάζοντες. Είναι τόσο δύσκολο, δεν γνωρίζω. Απλά είναι τόσο δύσκολο να υπάρξει ένας έλεγχος. Και θα μας δείξει αμέσως τα καρπούζια. Δεν θα ήταν πιο εύκολο όλοι εσείς που κάνετε αυτή τη δουλειά, γιατί το είχαμε δει και στο παρελθόν με κάποιους συλλόγους, συνεταιρισμούς, αλλά ήταν αμαρτωλή. Να ξαναμπορέσετε να κάνετε ένα συνασπισμό, να τα δώσετε μόνοι σας, παιδί μου. Είναι πολύ δύσκολο. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Αλλά και πάλι όλο και κάτι θα βρεθεί. Που πάλι θα δικηθεί ο αγρότης. Είναι αμαρτία πάντως εσείς να τρώτε όλη την ταλαιπώρια και να φτάνει στο ράφι με αυτό το ποσό. Θέλω να δούμε ένα ωραίο βιντεάκι που ετοιμάζει ο φίλος μας ο κ. Ντεντόπουλος. Έχετε γίνει viral, όπως λέμε, μέσα από το TikTok, με οδηγίες που δίνετε στον καταναλωτή για να τον βοηθήσετε. Ξέρετε γιατί όμως? Γιατί λέω την αλήθεια. Μπαίνω και στη θέση του καταναλωτή που είναι στην Αθήνα. Ναι. Γιατί ζω στην Αθήνα. Που το πληρώνει ακριβώς. Ναι, και μάπα. Και από θέμα. Γιατί ζω στην Αθήνα, μπαίνω πραγματικά και στη θέση του καταναλωτή και είναι κρίμα να πάει στο μανάβικο ή στη λαϊκή και να του πουλήσει ο άλλος ένα καρπούζι που επειδή δεν ξέρει και ο άλλος γνωρίζει, να του κοροϊδέψει. Είναι κρίμα και οι εποχές είναι πολύ δύσκολες. Έχετε δίκιο. Για να δούμε λίγο τις οδηγίες που δίνετε μέσω του TikTok και αμέσως μετά θα το κάνουμε εδώ ζωντανά, να δούμε τι κάνουμε λάθος και πώς επιλέγουμε το σωστό καρπούζι. Για να δούμε. Λοιπόν, κύριοι, αυτό είναι ένα καρπούζι. Βλέπω πάρα πολλούς που πάτε στο σούπερ μάρκετ ή στη λαϊκή και πάτε να πάρετε ένα καρπούζι για να μην σας κοροϊδεύουν. Πάτε, το παίρνετε, το καρπούζι εσείς όπως το παίρνετε, κάνετε αυτό. Δεν καταλαβαίνεις ποτέ ότι είναι αν είναι γινωμένο ή δεν είναι γινωμένο. Έτσι όπως κάνεις, πιο πιθανό είναι να ανοίξει η πόρτα και να βγει το κουκούτσι παρά να καταλάβεις αν είναι γινωμένο. Οτιδήποτε ψωνίζετε, θα ψωνίζετε και το κοτσάνι του θα είναι πράσινο, χλωρό. Να είναι χλωρό γιατί είναι φρέσκο. Οι άλλοι τι θέλουν να κάνουν, θέλουν να σου πουλήσουν το ξερό που θα έχει κάτσει μέσα, θα έχει ζαχαρώσει όλο το καρπούζι και για την ντομάτα και για το καρπούζι. Εδώ κοίτα. Τελικά. Έχει γίνει ή δεν έχει γίνει? Το ωραιότερο καρπούζι. Πεντανόστιμο. Το γνωρίζει τώρα, απλά ο άλλος που θα πάει το πάρει. Δηλαδή τώρα έκανε κρακ. Άρα πείτε είναι καλό, έτσι. Με το κοτσάνι το χλωρό μου έκανε εμένα που άκουσα. Ναι, πάντα. Πρόεξε τώρα. Φέραμε 2 καρπούζια εδώ στον κύριο Ντεντόπουλο. Και εσείς φαλιάρες. Άρα εσύ και ο Κωστής θα κάνετε. Αλλά πρέπει να ξέρεις το σωστό δεν ήχο. Θα βάλεις τον Κωστή και τον Νίκο να μαντέψουν. Κάντους μάθημα τώρα, δείξτε τους. Είναι 2 καρπούζια εδώ πέρα. Θες να σηκωθείς, πώς σε βολεύει καλύτερα? Εγώ δεν ξέρω πώς είναι. Άμα θες να σηκωθείς, σήκω, δεν έχουμε θέμα. Πολύ ωραία. Έχουμε 2 καρπούζια εδώ πέρα. Ωραία. Κωστή, έλα. Λοιπόν, θα ήθελα να μου πείτε. Μισό.
Εγώ το έχω βάλει το συμπέρασμα. Για πες. Έλα, Νίκο, κι εσύ. Άλλη ποικιλία το ένα, άλλη ποικιλία το άλλο. Εγώ θα παίρνα αυτό. Τι λες? Πολύ ωραία. Εγώ θα παίρνα αυτό. Ποιο θα παίρνες? Πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Εγώ θα παίρνεις αυτό. Το από εκεί εσύ? Θα το κάνω κι εγώ, λες? Ναι, θέλω να το κάνετε κι εσείς. Περίμενα. Εσάς θα το κάνω για να το καταλάβετε καλύτερα. Θα το κρατήσω λίγο. Είναι πιο σωστό. Ωραία, και απλά χτυπήσω το. Δυνατά. Μπράβο. Τέλεια. Πάει. Το θυμάσαι τον ήχο? Το θυμάμαι πολύ καλά. Λοιπόν, τέλεια. Πάμε και εδώ. Λοιπόν, εδώ χτυπήστε. Εδώ κάνει πλούπα της μέσα. Ακούω κενό. Κενό ή μια δόνηση κάπως. Α, ναι, δονείται. Ναι. Δονείται. Σε αυτό εδώ πέρα τι νιώσετε όμως? Σε αυτό εδώ πέρα. Αυτό που αισθάνεσαι, που νιώθετε. Τίποτα, ξέρω. Είναι μασίφ. Μασίφ. Λοιπόν, κόκαλο. Εσείς είπατε ότι είναι αυτό. Εγώ αυτό, ναι. Πολύ ωραία. Εγώ λέω αυτό. Άρα λοιπόν έχουμε 50. Άρα ο καταναλωτής. Είμαστε στα 3 άτομα. Ένα στα δύο κερδίζει. Ένα στα δύο. Έτσι. Άρα κάποιος θα πληρώσει. Είναι μάπα και τα δύο. Θα πάρει το μάπα, κάποιος το καλό. Κάποιος θα πληρώσει. Για τον άλλον. Θα πληρώσει 10 ευρώ, ξέρω 8 ευρώ. Έτσι. Και θα φάει καρπούζι. Του βγει. Σωστό. Τελικά ποιο είναι? Λοιπόν, εγώ έτσι όπως θα βλέπω τα καρπούζια. Με την ανάσα. Αυτό εδώ πέρα είναι. Θα το πάρει κάποιος, θα το ανοίξει και θα απογοητευτεί. Ωχ, την πατήσαμε. Και θα ακούσει και την κρίνια από τη γυναίκα του. Αυτό είπα. Όχι, και εγώ αυτό είπα. Εσύ είπες το από εκεί. Ωραία, Νίκο. Και θα ακούσει και την κρίνια. Κύριε Μεφραγανή, αν το πάρει άντρας και έρθει στο σπίτι με αυτό καμαρωτός. Και κουβαλώντας τόσο βάρος. Καμαρωτός στο σπίτι και καλά ότι έφερα καρπούζι. Και δεν σου φέρα. Πάει να το ανοίξει, θα ακούσει και την κρίνια με το άνθρωπος και θα έχει δώσει και τα λεφτά, θα ακούσει και την κρίνια. Ναι, πού να ξέρει, μωρέ, ειδικός είναι. Ναι. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Άρα λοιπόν, περίμενε. Λοιπόν, κοιτάξτε τώρα. Μια οδηγία είναι αυτή. Η άλλη οδηγία, κοιτάξτε. Εμείς είναι να κοιτάξει και το χρώμα. Εδώ. είναι αυτό. Είναι βαρύ. Ωραία. Είναι να κοιτάξουμε το χρώμα εδώ πέρα. Αν έχει τριπνήσει λίγο, ναι. Το άσπρο από κάτω. Απλά το πιο σημαντικό. Αυτό εδώ είναι για καλό ή για κακό? Καλό. Είναι καλό, ναι. Το πιο σημαντικό για τον καταναλωτή ποιο είναι? Καλό είναι όταν θα πάρει καρπούζι με το κοτσάνι τον έξερο, θα πρέπει να το χτυπήσει και να καταλάβει ότι υπάρχει μια δόνηση μέσα. Αν το πάρει το καρπούζι και το χτυπήσει και νιώθει σαν να κάνει ένα μπάφα, ένα τίποτα, ένα κενό, δεν πρέπει να το πάρει. Πρέπει μέσα να κάνει ένα τάκ. Μια μικρή δόνηση, τι λέω εγώ. Πώς είσαι, ξέρεις. Συγγνώμη. Δεν μιλάμε στον κόσμο χωρίς τα ξέρουμε. Απλά καλό είναι, πολλοί τι κάνουν. Και στο σούπερ μάρκετ βλέπω. Πάνε, βλέπουν το κοτσάνι εδώ πέρα, τι κάνουν, το κόβουν. Γιατί το ξερό κοτσάνι τι σημαίνει? Ότι το καρπούζι έχει κοπεί πολλές μέρες και μέσα οριμάζει και μπορεί να ζαχαρώσει να το ανοίξει και να είναι ζαχαρωμένο. Ναι, και δεν είναι για πέταμα, παιδιά. Δεν τρώγεται. Παραγινωμένο αυτό. Για τον λόγο το αληθές. Ωραία, πάμε. Ελπίζω να μην. Κοίτα, όχι, το γνωρίζω πάρα πολύ καλά. Αν είναι πολύ μάπα, δεν θα πάει χαμένο. Γιατί το πλήρωσα. Αφρίζει, ξαφρίζει. Είναι μέσα. Δεν πειράζει. Είναι αυτό που διαλέξαμε, Κωστή? Όχι, το άλλο διάλεξα. Το άλλο διαλέξαμε. Αυτό διαλέξαμε εμείς. Όπα. Κοιτάξτε πόσο γινόταν. Η κάμερα που είναι, πόσο ζαχαρωμένο είναι. Είναι χάλια. Ενώ όπως το είδατε εσείς. Μην φύγει, να βοηθήσω. Συγγνώμη, να φάω λίγο. Όντως, παιδιά, δεν πιάνετε. Όχι, κοιτάξτε πώς είναι. Παιδιά, έχει μέσα σαν μουχλιασμένο. Καταλάβατε πώς είναι? Ενώ εμφανισιακά είναι ένα καρπούζι. Ευρωστό, όμορφο. Πολύ ωραίο, ζουμερό και. Και μέσα είναι σαν μούχλα. Δεν υπάρχει. Αηδία. Έλα. Ευχαριστούμε πολύ. Εδώ κοιτάξτε, συγγνώμη τώρα τα λέρωσα. Αυτό που λέμε έσκασε σε καρπούζι. Δώστε μου εμένα. Το βλέπετε εδώ πώς είναι. Θα αφήσουμε εκεί. Άρα λοιπόν, αυτό που απ' έξω όταν το χτυπάς δεν κάνει από μέσα σαν να δονείται τίποτα. Σαν να είναι νεκρό. Σαν τσιμέντο, ρε παιδί μου. Έτσι ακριβώς. Χάλια. Είναι αυτό μέσα που βλέπετε. Να ανοίξουμε, λέτε, και τ' άλλο. Εννοείται. Να το βάλω λίγο στο. Τώρα αυτό για εσάς είναι φύρα, έτσι, από το χωράφι. Αυτό το πρόβλημα που έχω στην Αθήνα, να σου πω την αλήθεια, είναι ότι η φιλοξενία στην Αθήνα είναι πολύ φιδωλή. Ενώ στα χωριά. Πλάκα, κάνω χιούμορ. Λέω κι εγώ. Εννοώ για το νερό και για αυτά, όχι για εδώ το στούντιο. Να ρωτήσω κάτι. Εγώ όταν κόβω το καρπούζι, κοιτάξτε λίγο. Κόβω λίγο από εδώ. Λίγο από εκεί και μετά το ανοίγω. Λάθος? Όχι, δεν έχει να κάνει. Δεν έχει να κάνει. Αυτό είναι το ξεφύγισμα. Δεν έχει να κάνει, ναι. Λοιπόν, θα το βάλω πάνω με λερώσει γιατί δεν αισθάνομαι άσχημα εδώ πέρα. Θα το δει και η γυναίκα μου το βίντεο και θα μου πει τους έκανε τους ανθρώπους εκεί πέρα. Λίγο νερό, μωρεάκι μου. Σας φέρνουμε τώρα. Μην μας πείτε για φιλόξενους. Αυτό το καρπούζι, αν το κουστί τώρα κάνει κρακ. Καθώς το κόβεις. Πάνε να ανοίξει μόνο. Για εδώ. Τα ακούτε? Δεν πειράζει. Τα ακούτε που κάνει κρακ. Ακούω, πώς δεν το ακούω. Εντάξει, παιδιά, είναι τέλειο μέσα. Θα λερωθείτε. Εσείς έχετε δρόμο μπροστά σας. Καταρχήν μύρισε. Τη μυρωδιά το κατάλαβες. Ναι, χωράφι, δροσιά.
Το κράκ. Χρώμα, εικόνα. Καμία σχέση. Βγαίνει τέλειο. Τραγανό, έτσι. Εδώ θέλει κουτάλι τώρα να το φας. Δηλαδή, πραγματικά. Εδώ τώρα αυτό το πράγμα. Να κεράσουμε. Κοιτάξτε. Όχι. Θέλετε να δοκιμάσετε λίγο? Πώς δεν θέλω, εννοείται. Καταλάβατε τι θέλω να σου πω. Είναι το χτύπημα για τους καταναλωτές που δεν ξέρουν να πάρουν ένα καρπούζι. Καλό είναι να κοιτάξουν το κοτσάνι να είναι χλωρό, να είναι σίγουρο ότι είναι φρέσκο και από εκεί και έπειτα να το χτυπήσουν. Κυρία Μαυρογανή, μην φοβηθούν. Αυτό εδώ, παιδιά, πραγματικά κάνει διαφορά. Μύρισε όλο το στούντιο. Ναι, πραγματικά. Το χτύπημα. Δηλαδή, για να το πω εγώ από την εμπειρία μου που δεν το ήξερα αυτό που λέτε πριν, εδώ αν κάνεις αυτό το πατ-πατ είναι από μέσα σαν τσιμέντο. Εδώ αν το κάνεις είναι σαν να δονείται, σαν να σου στέλνει πίσω αυτό που του έκανες. Ναι, και μπορείτε να πάρετε και ένα καρπούζι πάλι να το χτυπήσετε. Καμπάνα λίγο. Δυνατά, μπράβο, και να ακούσετε να κάνει ένα θόρυβο μέσα κούφιο. Αυτό έχει κάνει ένα κενό μέσα. Χαλάσει εντελώς. Μόνο η δόνηση όταν κάνει. Άρα αυτό είναι το βασικό κλειδί. Ναι, μόνο αυτό. Αυτό και λέτε το κοτσάνι μπορεί να το κόψουν. Ναι, το κόβουν το κοτσάνι. Όταν ξεραθεί το κόβουν. Απλά το παίρνουν και το χτυπάνε. Όχι όμως το χτυπάνε όπως χτυπάμε την πόρτα στο σπίτι. Καταλάβατε. Δεν θα το καταλάβουν. Όχι. Δεν το κοροϊδεύω. Χάδι θέλει. Δεν θα το καταλάβουν. Σφαλιάρα έτσι. Πείτε πως συνεδρίασε η σύζυγος. Παράδειγμα. Και θέλετε κάπου να ξυπάσετε σε ένα ξύλο. Τάκ, χτυπάτε. Πας στη λαϊκή και φέρετε κάτι καρπούζια. Θα σας αρέσει όλα. Σε λίγο θα κεράσουμε όλη την παρέα γιατί βγήκε τώρα αυτή η ευωδία. Νομίζω σας έχουμε ξεσηκώσει όλους. Καθίστε στην παρέα μας, κύριε Ντεντόπουλε. Θα πάμε και σε οικονομικά θέματα. Σύνδεση με το αεροδρόμιο είναι πάντως ξεκάθαρο έτσι και δεν είναι δύσκολο να το βρεις. Δηλαδή, αν το δοκιμάσεις, είναι το καταλαβαίνεις. Είναι και πολύ κόσμο από τα καταλαβαίνεις. Αυτό το κούφιο. Ναι. Μα το άλλο είναι σαν τσιμεντόλιθος. Δεν κάνει τίποτα. Το ξερό κοτσάνι. Το κοτσάνι πας και για τις ντομάτες, το πιο σημαντικό που είναι, δεν είχαμε ντομάτα, είναι ότι έχουν βγει διάφορες ποικιλίες, έχουν αλλάξει σπόρο γενετικά και υπάρχουν ντομάτες αντοχής. Και βλέπουμε, πάμε και διαλέγουμε ντομάτες από το μανάβικο και κοιτάζουμε να πάρουμε τις πιο όμορφες εμείς. Μεταλλαγμένες στην ουσία. Μπράβο, δεν πρέπει να κοιτάζουμε τις πιο όμορφες. Πρέπει να κοιτάξουμε την ντομάτα, ας είναι λίγο πιο πράσινη, το σημάδι όχι τόσο όμορφο. Ναι, είναι κάποιες ντομάτες, η έκσταση παράδειγμα και η ελπίδα που λέγονται, που δεν είναι τόσο εμφανίσιμες, αλλά όντως όταν τις ανοίγουμε είναι τρομερές. Μυρίζουν ντομάτα. Ναι, δεν έχουν την ίδια αντοχή με τις ντομάτες. Αυτές που είναι όλες ίδιες. Όχι μόνο οι ντομάτες και τα άλλα είδη που είναι όλα ίδια, λες και είναι μπουτίκ. Ναι. Αυτά τι τους έχει γίνει, τι τους έχει γίνει. Αυτό είναι μια άλλη συζήτηση. Πειραγμένα. Ναι, δεν είναι μια άλλη συζήτηση. Καλύτερα να τα αποφεύγουμε. Να έχει και το σημάδι του, να είναι και λίγο στραβά, να είναι και λίγο. Παρασυρώμαστε 10 μέρες. Είναι ακριβώς. Όπως είναι και το λάθος που κάνουμε και σαν κοινωνία. Κοιτάζουμε πάντα σε έναν άνθρωπο την εξωτερική εμφάνιση να είναι όμορφος, αλλά προσπερνάμε την εσωτερική ομορφιά του ανθρώπου. Και γινόμαστε επιφανειακοί. Δεν χρειάζεται. Να σας ρωτήσω κάτι. Έχω μεγαλώσει στην επαρχία, στο Δίστομο. Και θυμάμαι στα μποστάνια, και εμείς είχαμε στο σπίτι μου, τα κολοκυθάκια, τις ντομάτες, όταν τα κόβες μύριζαν. Το αγκούρι μύριζε. Έχει χάσει τη γεύση της ντομάτα. Το αγκούρι είναι σαν κολοκύθι, δεν μυρίζει αγκούρι. Αν το κρατήσετε 2-3 μέρες στο ψυγείο είναι για πέταμα. Η ντομάτα δεν μυρίζει ντομάτα και το κολοκύθι είναι άνοστο. Γιατί? Γιατί έχουν αλλάξει, όπως σας είπα και πριν, γενετικά οι σπόροι. Μπαίνουν και παραπάνω φάρμακα. Δεν είναι όπως είναι παλιά. Παλιά βάζαμε ένα χωράφι, μπορώ να βάλω εγώ να βρω μια ντομάτα να βάλω καλή. Υπάρχει πλέον ο σπόρος. Υπάρχει ο σπόρος, απλά υπάρχουν και διάφορες ασθένειες πλέον που δεν τα αντέχει. Προτιμάει μεταλλαγμένα όμως για λόγους παραγωγής. Και δεν θα αντέξει, είναι δύσκολο. Απόδοση. Δεν θα αντέξει. Ναι, αλλά να ξέρουμε και τι τρώμε. Αν το έχουμε, να τρώγεται. Αν δεν το έχουμε, δεν τρώγεται. Αυτό που τρως να μην έχει τη γεύση αυτού που τρως δεν είναι πια κανονικό και δεν ξέρω αν είναι και επικίνδυνο. Όχι, δεν είναι. Παράδειγμα, τρώω όπως σας είπα, έχω κάνει ένα βίντεο για το καρπούζι αυτό που βλέπετε. Το καρπούζι αυτό δεν είναι όπως ήταν παλιά το σποράκι που βάζαμε. Γιατί δεν αντέχει τώρα πλέον να βάζεις φυτό σποράκι. Συγγνώμη, τώρα που είπατε για το σποράκι. Τα καρπούζια που παίρνουμε χωρίς σπόρια. Που εγώ τα παίρνω συχνά. Ή με λίγα σπόρια. Είναι ποικιλία. Τα μικρά. Είναι ποικιλία και το κίτρινο καρπούζι που έχει μέσα. Απλά τώρα αυτά τα καρπούζια που βλέπετε εδώ πέρα είναι όλα καρπούζι και κολοκύθι μαζί. Δηλαδή έχει φυτευτεί το φυτό το καρπούζι, ξηραφάκι, κολοκύθι. Το φυτεύουμε γιατί το κολοκύθι είναι πιο ανθεκτικό στις ασθένειες και μεγαλώνει πιο γρήγορα. Αυτό είναι γκάλαξη. Όχι. Εγώ από ό,τι βλέπω, αυτό εδώ πέρα είναι μποστάνα. Είναι και πιο φθηνά αυτά. Και τι έφερες, πού τα βρήκαμε τα καρπούζια. Και αυτά εδώ πέρα είναι, νομίζω, σελήνια. Ναι. Περιοχές που είναι πιο έτσι προνομιακές. Από τη Λαϊκή τα πήραμε, μου λένε τα παιδιά, ο παραγωγός μας. Περιοχές στην παραγωγή. Παράδειγμα τώρα η πέθρια καρπούζια σε λίγο καιρό βγάζει, που είναι νωρίς και δεν είναι θερμοκηπίου, η Κυπαρισία. Κυπαρισία, έτσι. Ναι. Κρήτη. Και η Κρήτη.
Στα πεζά. Αυτά που είναι διασταύρωση με το κολοκύθι που λέτε, για να αντέχουν καλύτερα. Όλα. Έχουν καλή γεύση, έχουν καλό άρωμα, έχουν καλή παράδειγμα, για μένα η ταπεινή μου άποψη ότι αυτό το καρπούζι δεν έχει καλή γεύση. Μαχάλια, δεν μύρισε καν. Εγώ δηλαδή που το γνωρίζω δεν θα πήγαινα να το πάρω. Δεν είναι ωραίο, πιο μικρό για τον άλλον. Αλλά αυτό εδώ πέρα, τα σελήνια έχουν γεύση, έχουν καλή γεύση. Πώς το είπατε, σελήνια. Άρα είναι ποικιλία. Σελήνια, Φλόριντα, Όμπλα είναι από τα καλύτερα καρπούζια σε γεύση. Μάλιστα. Είναι λίγο πιο μεγάλα, αλλά όταν ο καταναλωτής θέλει να πάρει ένα καρπούζι, αυτό μπορεί να είναι 6 κιλά και έχει 80 λεπτά το καρπούζι 90, η τσέπη του με δυσκολία θα πάει να πάρει αυτό. Βέβαια. Ενώ αυτό θα δώσει 2-3 ευρώ παραπάνω. Να ρωτήσω και κάτι. Εγώ με αυτά που τα κόβουν και βλέπει και τι είναι, γιατί κάποιοι τα κόβουν στη μέση. Αυτό έλεγα στον άνθρωπο. Έχουμε μπει στην εποχή του κομμένου καρπούζι. Πάρα πολλέ οικογένειες αγοράζουν κομμένο. Και για λόγους. Έτσι όμως βλέπεις πώς είναι. Βλέπεις. Ναι. Αλλά άμα το κόψεις, μπαγετεύει μετά, ας πούμε. Το βάλεις στο ψυγείο, μετά από 2 μέρες, σιγά σιγά ναι. Αλλά παράδειγμα, όταν είναι κομμένο και είναι καλό, λέμε καρπούζι αυτό, δεν θα είναι τόσο γευστικό η συγκεκριμένη ποικιλία. Μάλιστα. Καταλάβατε. Παίζει ρόλο και η ποικιλία. Είναι όλα θερμοκηπίου αυτά που βλέπουμε τώρα. Όλα θερμοκηπίου. Στοιχείο και για να διαλέξει και το καρπούζι θέλει. Θα πάμε σε ονομασίας προέλευσης. Όλα θερμοκηπίου. Απλά καλό θα ήταν. Πότε και μετά είναι εκτός θερμοκηπίου. Από τώρα ξεκινάνε σιγά σιγά, όπως σας είπα και στην Κυπαρισία. Ξεκινάνε σιγά σιγά. Όπου όλα αυτά μένουν Ελλάδα ή κάνουμε και στο εξωτερικό. Και εξαγωγή. Φεύγουν κυρίως πού? Αγγλία, Γερμανία. Μάλιστα, λοιπόν. Έχουμε και στο Μεσολόγγι καλά. Θέλω να το πω. Απλά τώρα που έτσι έχουμε στην περιοχή του Μεσολογγίου. Να το πούμε και αυτό, βέβαια. Τώρα γιατί είναι απέναντι.